Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα Minecraft βίντεο. Είμαι εδώ με τον Gears να κάνουμε το επεισόδιο 4. Πριν τη φορά θα απολοποιήσουμε στον Nether, όπως μας είπατε, και να χτίσουμε τα σπίτια μας. Enjoy the video. Έλα. Spider. Πάλι. Κάμνεις parkour που δαμε. Να πρέπει μια γέφυρα δάμε. Κάμω το. Μην έρθεις βασικά, μην έρθεις σε Enderman. Σίντερμαν. Πού, δεν τράμε μέσα. Α, βάλαμε, έθωρο. Να φάμε. Ναι, φάμε. Έλα φάμε. Να φάμε, νάτε. Λοιπόν. Α, Παιδιά, πέσα βάλαμε. μας σε ένα Enderman. Σε ένα Enderman. Α, έθωρο. Βοήθεια. Πού είναι? Έχασα τον. Πού είναι? Και εγώ έχασα. Έχασα τον. Α, τον τζαμέ. Α, μάνα μου. Πάμε. Πού πήγε? Τον τζαμέ. Πάμε. Αν πεθάνουμε, Πάμε. Και πάνω δεν θα πεθάνουμε. Με τις αξίνες. δεν είναι αξίνες. Τσεκούρια. Ερώτησε να είναι. Πού είναι? Έχασα τον. Είναι βοηθάει στον Enderman. Άτον. Πάμε χωρίς βίντεο όμως. Γιατί? Lollipop. Ρε, τζαμέ σου witch house. Πού? Τζαμέ. Ω. Πάμε. Ωραία, ευτυχώς που το ήβραμε. Τώρα να το διαλύσεις, ναι. Δεν το διαλύσεις. Περίμενε, έχεις χώματα ή κάτι για να χτίσουμε. Δεν έχω πολύ, δεν με φακάς. Εν καταλάβεις, εσύ μπαίνεις στο wiki. Ρε, έλα πάμε που είναι είσοδο. Κι αν είσαι εδώ. Α, τι είναι την είσοδο. Εδώ, πώς μπαίνουν οι witches έτσι μέσα καν. Ένα λεπτό. Άρε, Ωραία, νύχτα, ανεβαίνω γίνεται νύχτα. Να μην μπω. Γίνεται νύχτα. Τι να βάλω. Εγώ πάω στο σπίτι, εσύ μην εδώ. Οκ. Εν Μέσα. πάμε μέσα. Γλύωρα. Εν είδαμε. Αλλά έχει τέτοιο. Σκοτώσαμε τη στο πρώτο part, θυμάσαι. Engine. Δεν ήξερα αν engine. Δεν μπορώ να κάνω flashback τώρα όμως. Ουρω, εντζίνει Να πούρα. το θυμάσαι να είσαι με έτσι τέτοιο. Ή πρέπει να μας χρειαστεί μετά. Πω να κοιμηθώ. Και ακόμα κι εγώ. Μπορούμε να βουρήσω επειδή δεν έχω τέτοιο. Δεν έχω στάμινα. Προχώρα! Εγώ κλείχα βίντεο. Μαζέψαμε ξύλα, μαζέψαμε... Εγώ μαζέψα 64, 38. Τι που σε μάνεψε. Εγώ 64, 52, 28, 12, 16. Οκ. Περίμενε, να κάνουμε ένα chest. Μιλάρακα. Ή βασικά, wait, να τα πιάμε, να κάνουμε ξύλα. Flint and Steel. Το πιάνω από το Nether. Ωραία. Περίμενε να βάλω κι άλλα. Ωραία.
Και ακόμα ένα set. Ender Να κάνουμε τούτο τούτα. Portal. Ωραία. Και τα τούτα να τα βάλω. Και τούτα. Ωραία. Πρέπει να κάνουμε και λίγα chest. Σιγά να κάνουμε ένα chest για να τα βάλουμε μέσα. Ωραία. Άντε πάει να σπίτι σου εσύ. Με τον Enderman. Αν έντια έπρεπε να έρθω. Σιγά τα ξύλα θέλω τα. Λοιπόν, ένα οίκο. Τούτον. Ούψ. Εκεί μια να ξύνατε. Τον. Τα λέω λέει ξύλα. Γιατί έχω έναν dirt. Γιατί έπρεπε να έχει και με mobs. Γάμω το... Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε... Πόσο να κάνω, 5, να κάνω 5 ύψος. 1, 2, 3, 4, 5 και συνεχίσω. Αν μπορώ. Δρώνω πολλά τώρα. Γιατί δρονείς. Αρισχύει που ρωτά. Αν ναι οι πόρτες με μέσα στο σπίτι σου. Έλα πιω ό,τι θέλεις. Το chest έχω πολλά πράγματα, πιω ό,τι θέλεις. Θέλω τις πόρτες. Επειδή τα μπλε τα πράγματα, πώς τα λέμε. Λάπις Φέρουμε στο προηγούμενο λάζω. επεισόδιο. Ναι, Τζίνα, σε να πιάσεις λιά επειδή εσύ τα ήβρες. Όχι χρειάζεται. Ήβρα parkour τρόπο. Lol. Μαντάμ του. Πώς θα το κάνω πολλά ψηλό. Να το κάνω ζαμέ επειδή παρκούμε. Θέλω να τελειώσει. Πόρτες, ναι. No. Lol. Γιατί το κάνεις Friday. Για δεν μπαίνουν οι άλλοι. Και να μας ενοχλεί το βίντεο. Ting tang golo golo bing bang ting tang golo golo bing bang tu I told you you didn't love me nice I told you you didn't love me true and then the week doctor he told me what to do he told me ting tang golo golo bing bang oh τι ωραίο σπίτι. Όταν το δεις με γεράσεις. Εντάξει. Και σε καλά σπίτια. Μ' αρέσει και τα κάνουν μεγάλα. Αν είναι survival ένα σπίτι να είναι ok. Αν είναι creative, άλλη υπόθεση. I have to stop that. Έσπασε και ο τσεκούρι μου.
ο Κυριάκος λέει το αξίνα. Άβωρε Κυριάκο, τσεκούριν ίσον αξίνα. Άμα να μου κάνεις αν τα vlogs. Να μην πω. Κοτσαλά. Όχι. Έλα ρε. Έλα ρε μηναλία. Πόσα είναι. Μήνα μου 4 και 3. Πόρε μήνα μου 7 vlogs. Καλά μπλοκ ή φλόρικα. Έχω έναν τζικάτο. Να το πιάω. Α, ψόφισα. Από... Celebration. Ωραία, ήδη το σπίτι κάτι κάμνει. Α, ναι, πρέπει να βρω και torches. Να βάλω μέσα στο σπίτι. Το κρεβάτι μου. Ωραία. Μπορώ να πιάω ακόμα λία. Θα κόψω από κάτω τώρα. Να στίζαμε δηλαδή. Τι. Το έξι πρέπει να πιω πολλά και επειδή στην πόρτα μου έτσι είναι έγκαμα. Γι' αυτό... Donkey. Γίνεται νύχτα. Γεια σου γάδα ρε. Έρχομαι σε σένα επειδή είναι το κρεβάτι μου. Και γέλα. Oh my god, εσύ σπηλιάντε να με. Κάνει πόσες σπηλιές. Α, εμποτσί ωραία. Εμποτσί. Ουφ. Γιατί βούρα γλύωρα. Και εγώ του το λέω. Εσύ πρέπει να είμαι οχλός. Πόσο σου λείπει που το φάει. Τίποτε μου λείπει, είμαι full. Άτε πάλι. Τα ίδια και τα ίδια. Και ίδια. Τίποτε δεν παίζω. Πολύ είναι τι να πρέπει να κάνουμε. Δεν χρειάζεται να σπάσω. Να πιω τούτο, να βάλω δαμέ για να μην σπάσει και να συνεχίσω. Οκ. Τώρα δεν υπάρχει τίποτε mob spawning, ούτε δαμε. Ήθελα να βάλω τον μπλοκ. Ούψ, λάθος μπλοκ. Έχω έναν ταπεινό σπιτάκι. Τούτο μπλοκ ήθελα να βάλω. Να μην πω. Το βάλω δάμε. Κάνω τόσα λάθη. Με το φτιάρι, ναι. Τι τέλος, είπες είναι ένα εργαλείο σωστά. Τι εννοείς. Λαλείς το τσεκούρι είναι αξίνα. Υγεία. Εν τω μεταξύ πείτε μας τα τίποτε εξής. Να κάνω κάτω. Κυράκο, τι βίντεο είναι το επόμενο σου βίντεο. Δεν ξέρω. Εντά. Ξέρεις με ποιον είναι να το κάνεις. Δεν ξέρω. Αν κανέναν, ξέρω εγώ... Γράψετε στα comments. FIFA, λογικά είναι FIFA, λογικά είναι FIFA. Α, λογικά είναι FIFA. Λογικά.
Οκ, γράψετε στα comments μετά από το FIFA, όποιο παιχνίδι να είναι, δεν ξέρω ποιον να παίξει Gears, με ποιον να το παίξει, με μένα, τον Μπάριν ή όποιον να είναι. Γράψτε με ποιον θέλετε να παίξει ο Gears σε το επόμενο του παιχνίδι, μετά από το FIFA εννοώ. Γράψετε στα comments. Ω, δέντρα. Τόσο πολλά λουλούδια που εφητρώς εσύ και του γύρσα ή τίποτε. Επειδή δεν έρχεται έντερμα να φυτρώνει τα λουλούδια. Και είναι τα τέλεια. Λοιπόν, παιδιά, εγώ έβγαψα τα ξύλα μου. Τώρα να πω να συνεχίσω να τα βάλω εκεί μέσα. Είναι να τα βάλω σαν πάτωμα τα ξύλα. Α, μάνα μου, ρε. Έχεις απάνω. Έχει έντερμα μέσα στο σπίτι μου. Oh my god. Έλα να δεις. Αν ήσουν εσύ να φωνάζεις. Δηλαδή ήμουν έτοιμος λαλό, έκοψα τα ξύλα μου, πάω να τα βάλω και όταν έρχομαι το πρώτο έντερμα μπροστά μου. Έλα να δεις. Πώς ξέρεις ότι είναι να φωνάζα, όχι το έκανα ήδη χίλιες φορές. Αν το πάρεις έτσι μόνο σε τον το πάρτι είναι φώναξα. Ακόμα. Με σκότωσες. Γεια σου. Α, το ρώτα που το παράθυρο. Σου έχουμε παράθυρο που είδα. Έπιαν μπλοκ, ναι. Έπιαν μου και μπλοκ εν κάνει. Εν μπορώ να τον παλέψω. Πάμε να τον παλέψουμε. Ναι, είσαι. Να λεπτό να έρθω. Εν έχω σπαθήνα όμως, θα πάθει εκεί μέσα. Πάει με αυτιάρκα, έλα. Πού έπιες. Aaaa, fuck. Πού έπιε. Πάμε έξω, πλήωρα. Εσύ ανοιχτά του στο παντέντε πριασμένος. Πάνω του. Φάτσισε μου, πολλά φουτσάρικος. Πού είναι. Άγει το μπλοκ του, ωραία, πιάμε. Έλα ρε. Έλα ρε, bitch. Φύγε ρε, χεσέτε. Ας τον τζάμε. Εμείς τη δουλειά μας κάναμε. Να κινηθούν, oh my god. Με έδερνες. Λοιπόν, να βάλω τη βαστό μέσα. Περίμενε. Να κάνουμε την πόρτα. Πώς κάνουμε την πόρτα. Να φωλεί είναι από το ευρώ, αλλά τέλος πάντων. Έτσι. Όχι. Α, ήβρα το. Δηλαδή ας πούμε τα mobs. Δεν πόσα πράγματα έχεις που ξέρω από το σπίτι μας. Δεν μας πειράσει. Είναι σπίτι σου. Σπάζω την πόρτα. Φύγε. Να βάλω και ταμείο. Μόνο το πάτωμα.
Και. Pretty nice. Ωραία. Μέσα. Εγώ έχω από την άλλη με το... Έλα πια μια. Για να βάλεις εσύ αν θέλεις. Έχω, να βάλω δεύτερο. Ω! Chicken of Pigman. Ωραία. Α, είναι Δεν Pigman. βόξω. Villager zombie. Παλεύω εδώ με την πόρτα εγώ, ας θα τον παλέψω. Εν τω μεταξύ στο hard mode τα zombies μπορούν να σπάσουν τις πόρτες. Δεν τώρα να πας του κάμω. Παλεύκε τον. Α. Πού είναι? Α, εδώ. Ρε, μείνει ζομπί. Help. Έλα, έφερε τον ποδά. You know what, απλά πιάνω... Πού το σπάσει? Ρε, έμπηκε μέσα. Έλα. Λάρε μίτσι. Oh my god, πάνε creeper, να πεθάνω. Πού έκαμε spawn? Πού? Έκαψες το σπίτι σου! Τι? Καίγεται το σπίτι σου. Γλύωρα, βάλε νερό, oh my god. Ναι, έχει νερό, ρε, έχεις λάβα. Να βάλω λάβα? Όχι, Ζόμπι, μίνι ζόμπι. Να έρθουν να πω μέσα τώρα. Βοήθεια, κύριε, έλα μέσα. Έλα μέσα. Αμάνα μου, την πλάκια είναι έκαμα. Έλα μέσα. Έλα μέσα, ρε. Πού είσαι το κύριε? Τι είναι έκαμα τώρα, πρέπει να καλύψουν ένα μπλοκ. Λίγα και έχουμε και βάλε. Oh my god. Πού να βρω χώβα? Εγώ φεύγω τη φωτιά, προσπαθώ να φύγω για να μην κάψει τίποτε άλλο. Creeper! Έλα ρε φίλε, oh my god. Μπράβο ρε! Να δεις τον τίτλο για τον το βίντεο πραγματικά. Κάμε τα τέλεια, παίζει με ένα Ρε μάγιο το σου πόδα. chest! Oh my god το chest! Το chest! Το chest! Ρε, λίγα να πιέ. Φύγε τη φωτιά, βάλε χώμα μπας στη φωτιά. Έφυγε. Ωραία, επιτέλους. Help όμως, help, δεν μπορώ έχω. Έρχομαι. Σκελετόν, Ρε. την πάντα μου. Έκαναμε μεγάλη βλαγιά ρε, Εσύ που έκαψες το σπίτι. Δεν είχα σκοπό να το κάνω, είχα σκοπό να σκοτώσω το ζόμπι. Το chest! Με flint and... είπα σου, με το flint and steel. Με το flint and steel. Λοιπόν, πού έπεθανα πριν, γιατί είχα πάρα πολλά. Λοιπόν, έλα πίσω πράγματα. Προσπαθώ να καλύψω το σπίτι. Anyway, πού είναι τα... Α, τα μετά... Οκ. Λοιπόν. Μπράβο ρε Gears. Είναι οκ. Είναι κάτι. Παιδιά, γράψετε στα σχόλια fail. Είχα σκοπό να κάψω το ζόμπι. Και... όταν σκέφτηκες ότι ήταν καλή ιδέα τούτο, επίνες ναρκωτικά. Καλή ιδέα να κάψει το ζόμπι. Δίπλα από το σπίτι του. Δεν μπορούσε να πάει μακριά το φάιτο, δίπλα. Ακριβώς δίπλα. Λέω σου, πειράζει, είμαστε οκ. Δεν πειράζει, είμαστε οκ. Έχουμε μια ανοιχτή πόρτα που έρχονται όλα τα απόψε. Θα το καλύψουμε τώρα το θέμα. Ωραία. Έναν περίπου καλύψαμε το. Έναν περίπου, ναι. Τέλειο. Το περίπου... Πρέπει να μείνουμε μέσα στο σπίτι, δεν πρέπει να φύγουμε. Εγώ είναι έφυγες, εσύ έφυγες. Εντάξει, δεν πρέπει να φύγουμε. Έχεις να λύσεις, κοίτα τώρα τι είναι να του κάνω. Εγώ είμαι μέσα στο σπίτι έτσι, θωρώ το. Και εγώ γυρνάω, κάφκω το ζόμπι, μετά η φασικιά πάει πάνω στο σπίτι.
να βάλω τη fail μουσική. Δεν κάνω λίγο έτσι ώστε εγώ. Γίνεται μέρα. Oh, sorry που τα βάλω. Ωραία. Πάντως συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. Έχω να σου το πω τώρα. Ήταν πολλά fail. Τέλος πάντων. Του λολο λολ. Ταν ταν you fell under my spell. So far so well. Πολύ θα τρώμε ρε Κυριακό. Ρε Σέντερμαν σπίτι σου πάλι, περιπέζω. Το αν έβαλε τη γιαγιά θα μπορεί να μπαίνει. Βασικά να μπορεί, αλλά τέλος πάντων. Βάλε τόρτσες για να μην μπορεί, εγώ έτσι έκανα. Να βάλω. Και παιδιά, κοιτάξτε πως βάσεις το leather armor. Κυριακός είμαι ωραίος. Ένα λεπτό. Ωραία. Βάλω τα να κάνω. Ναι, είναι ωραίο. Τέλεια. Κράτ. Τώρα εγώ τι θέλω να κάνω τώρα. Τόρτσες. Να βάλω torches, ναι. Να το βάλω. Εγώ θέλω φαΐ, δεν θέλω τόρτσες. Επιβιώσει και τα τόρτσες. Fuck τα torches coming straight from the underground. Επειδή είμαι cold που τα φτιάχνεις. Λοιπόν, έκαναμε αρκετές αλλαγές στο σπίτι. Βασικά, πολλές αλλαγές. Αλλά έτσι θα το δικαιώσουμε τώρα, να το δικαιώσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Αν να κλείσουμε. Όχι, συνεχίζουμε. Απλά εγώ τον πάνω όροφο τον κάνω στο επόμενο επεισόδιο. Εγώ έκανα το. Αν να κάνεις τελειά πανόροφο. Πανόροφο. Ναι, να κάνω ακόμα έναν. Εντάξει. Αλλά έναν περίπου μπαλκόνι με όροφο. Δεν θα είναι ακριβώς όροφος. Έναν το δωμάτιο του ποδά και μετά ένα μπαλκόνι. You can only sleep at night. Τι βράζεις. Ντά, το γιαγιά. Τι φλόρισες γουρούνι. Ωραία. Δεν ξέρω κάτι που μπορώ να κάνω τώρα. Σου μάνεται ένα πράγμα που μπορώ να κάνω. Να ζάει στο σπίτι σου μέσα. Ναι, αλλά δεν έχω τα ξύλα. Έχω μόνο 3 ξύλα. Επειδή με κοφτεί τόσο πολλά για το design του σπιτιού, κοφτεί με παραπάνω να είμαι safe. Ένα κουφτιό design παραπάνω. Κατάλαβα. Στον να γίνει πόρτα, ένα ήδη μετά τι να γίνει. Που την έσπασες. Όχι, να κάνω κάτι άλλο. Λοιπόν, τούτο είναι κάτι με redstone. Υπόθεση. Να βάλω μέσα στο chest μου τα πράγματα. Λοιπόν, παιδιά, τώρα είναι να προσπαθήσω να κάνω κλειονιά. Ξέρω που κάνουμε, θυμάσαι στην άλλη πόλη που κάναμε. Ναι. Εγώ θα κάνω. Λοιπόν, δείτε πώς θα είναι το αποτέλεσμα. Και έκλεισα το βίντεο, τώρα να το κάνω. Και μετά μόλις, επειδή θέλω να το πω να το κάνω. Θέλω να το πω πώς να το κάνω. Ωραία. Το λοιπόν παιδιά να πάμε να βρούμε iron, επειδή ο Κυριάκος εξίασε ότι δεν έχουμε iron για την πόρτα.
Επειδή πρέπει να κάνουμε ένα iron μπροστά. Νόμιζα είχαμε. Πού έχει τώρα, κάπου είδα σπίτια με iron. Ποδά. Πάμε. Ωραία. Λογικά είναι να βρούμε. Δεν είμαι σίγουρος, είναι δάμε. Αλλά είναι να βρούμε δάμε λογικά. Για με εννοείς, για με εννοείς. Εσύ σκάψε δάμε, εγώ να σκάψω αλλού. Σιγά με να βρω αέρο ρε κυρία. Είναι χαρά στο iron. Είδα κάπου πριν, από εκεί. Έρχομαι. Α, θυμήθηκα, και που ήταν η άμμος. Και που ήταν η άμμος. Και ήμασταν πριν στην άμμο και πιάνναμε. Ναι. Είσαι ένα iron. Είδες μες στη σπηλιά. Ναι. Κάπου άνοιξα και βάλα νερό, σπάσα μια άμμο, θυμάμαι και αμέσως ένα iron. Νομίζω είδες τα. Τώρα έκανα σπόντζα όλα squids. Oh my god, είδα τον ναι, αλλά... Έτα, βλέπω τα... Ήρθ. Ρε, δεν ψά τέτοια, να σκοτώσεις. Μες στο νερό. Άι τώρα, σε λίγο. Πάνε φάτος πάνω πιο το iron. Εν έχω Έλα. σπάτη. Α, thank you. Τώρα, Λοιπόν, να τα- αν καταφέρω να κάνω... Εσύ την αξίνα, εσύ την αξίνα. Άμα πω. Ήταν λάθος. Αν καταφέρω να κάνω full armor, ενώ αν καταφέρω... Ναι, κατάλαβες εννοώ. Να μπορώ να υπάψω τώρα, ούλτι. Τα έχει πάνω τα iron. Λοιπόν, πάμε. Μαύρη λόγια. Τι να ξαπέτω. Ναι πράγμα. Μαυρίλα, παιδί μαυρίλα ξανά. Όχι θα πω τη μαυρίλα. Άντε ρε, please. Α, περίμενε. Ωραία, ανέβηκα. Ξέρεις πόσο μου φακούν τότε τα πλάσματα. Ποια πλάσματα. Α, μαυρίλα. Τα squids. Μπορώ να τα... Ω, τρία εδώ και μου, τρία μελάνια. Το έναν εδώ και μου τρία. Δεν χρειάζομαι άλλα. Να μην μπω. Τσάμε. Λίγο κάτω, λίγο κάτω. Πιο πάνω, τσάμε. Ωραία. Σήκα ένα κουρίνι δάμε στην έρημο. Ωραία. Σπάζουμε τα iron. Έλα, έρχομαι να σε βεχείς. Έπιαστα τα τέτοια. Ναι, ναι. Ρε! Δεν γίνονται ρε να που κάνεις και στα πράγματα μου τζέλα. Εν κατά λάθος, δεν ήταν κατά... Αφού Ναι, αφού ακούσες μου. έπια να σκάψω έτσι βάζοντας για με την πέτρα να πιω λίγο πολύ και δεν έκανε μπροστά, δώσ' φάνε. Είναι εσύ που θες μπροστά μου. Ρε, που δεν έτσι το σπίτι σου. Σους! Είναι ο Σάισεν, ναι. Με βαρκού μου. Oh Ένα my θα φύγω god. έτσι. Lollipop, lollipop. Μου έπιας το... Τι έπια. Βάρ' το... Ποιο μου ψήνεται. Το coal εννοείς. Ναι. Α, θα τελειώσω. Ωραία. Φέρε μου τα άλλα... Α, τα άλλα έβαλα μες στο chest weight. Να τα. Λοιπόν. Α, δεν είμαστε έτοιμοι. Ναι. Έλα, ακόμα ένα. Να κάνουμε και τα πέλα. Όχι θέλουμε τα πέλα. Φυσικά κάμε. Αχα, α ναι, έφυγε το crafting. Κατά λάθος, κατά λάθος.
Και να τώρα βάλουμε τα... Πώς κάνουμε την πόρτα. 3 από τη μια iron και 3 από την άλλη. Δίπλα-δίπλα. Δεν είναι πολύ δύσκολο. Α, ωραία. Άντες. Ωραία. Να πάει να βάλει τις πόρτες. Πού να βάλει τα πέλα. Λοιπόν. Τώρα είναι κλειωμένα και ξεκλείωτα. Νομίζω ξεκλείωτα. Κλειωμένα. Ξεκλείωσε. Κάμε μοχλόν κάτω. Α, εντάξει, ένα λεπτό. Να μπω μέσα. Έλα. Ωραία. Ωραία. Κάτσε. Να γράψω. Ας με εμένα. Λόγω ρε. Και μου γίνει τα πέλα. Ωραία. Έτσι. Χελιδωμένη. Άντε τώρα έφκα έξω. Βάλε και ένα Α, wait, κουμπί. κάτι... Πρέπει να βάλεις Ναι, κουμπί. κάτι εξέχατο. Γι' αυτό μου κάνω ακόμα ένα τέτοιο. Wait a minute, κάπου το βάλα. Το θέμα είναι τώρα πώς είναι να φύγεις έξω, αλλά πρέπει να το βρω εκείνον, πού το άγηκα. Έχουμε πιάσει το. Ποιο? Τι είναι το πράγμα. Ποιο πράγμα? Νομίζω άγηκα το. Άγηκα το, ναι, ευτυχώς. Αν το φας το, έτσι έχασες το. Σε φλόρ. Εσπάζουμε τους τείχους. Αν μου το κάνεις κάνε το. Βάζω τους τείχους. Εσύ έσπασες τους, εγώ γιατί να μην τους σπάσω. Μάλλον Να κλείσουμε το βίντεο. έκαψες τους. Ναι. Να κλείσουμε το βίντεο. Οκ. Λοιπόν, Έλα τούτο είμαστε είναι το μαζί, να βίντεο. είμαστε μαζί. Να είμαστε μαζί να κλείσουμε. Α, οκ. Ξεκλειώνω. Όπα, witch. Α, witch. Κάνουμε slow down. Τίγιον, έλα. Έλα για να δείξω στο βίντεο που ξεκλειώνω. Φώναξε, άνοιξε. Άνοιξε γάμο το σύστο μου. Το ήρεμα. Witch. Λοιπόν, όπως έπαιρνε, δεν μπορεί να ανοίξει. Δεν μπορεί να ανοίξει την πορτά. Δικαίωσε τώρα. Σε Λοιπόν, witch γάμο το γεράτο μου. Να μην με δέρνεις. Το είναι το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Να μας άρεσε, δεν να πω. Να σας άρεσε, κάνετε ένα like, κάνετε ένα comment, πείτε μας αν σας άρεσε και αν θέλετε να συνεχίσουμε. Κάνετε ένα subscribe, πέστε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για νέα βίντεο. Ναι. Εγώ θα βάλω link στο description για το κανάλι του Κυριάκου. Αυτό θα σας πω, λέω πάντα το outro. Πέντε μας, Κάντε θέλω να subscribe. συνεχίσουμε. Σύντομα ή... Κάνετε subscribe, ας με πω, κάνετε subscribe και στον Πουλάκι 13. Το όνομα του καναλιού του είναι όπως γράφεται να με Πουλάκι 13 The Original, σωστά. Ναι, σωστά. Κάνετε ένα subscribe να βοηθήσετε το βίντεο του. Το βίντεο είναι και στο κανάλι του. Αυτά. Bye. Bye.